Όλα αυτά τώρα μπορούν να επιτευχθούν μέσω κάποιων συστημάτων. Υπάρχουν λοιπόν συστήματα επιτυχίας και είναι απαραίτητα για να μπορούμε να τα αποκτήσουμε αυτά τα χρήματα. Όλες οι εταιρείες πρέπει να έχουν εκπαιδευμένους διανομείς και όλοι οι διανομείς πρέπει να μάθουν πώς δουλεύει το σύστημα ώστε να έχουμε το μέγιστο εισόδημα. Η OrganoGold έχει ιδρύσει ένα πανεπιστήμιο, το οποίο λέγεται Πανεπιστήμιο OrganoGold, και έχει αρκετά συστήματα υποστήριξης ώστε κάθε διανομέας που θα έχει μπει στην επιχείρηση, που θα εγγραφεί, να μην είναι μόνος του, αλλά να εκπαιδεύεται για να μπορεί να κάνει σωστά τη δουλειά του και να βγάζει πολλά χρήματα. Υπάρχουν λοιπόν εκδηλώσεις. Υπάρχει εκδήλωση που γίνεται στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη οργανωμένα. Στη Θεσσαλονίκη κάθε Τετάρτη, στην Αθήνα κάθε Κυριακή. Υπάρχουν εκπαιδεύσεις συνεργατών, πώς μπορούν να ανέβουν τα σκαλοπάτια επιτυχίας. Υπάρχουν τα webinars, σαν αυτό που γίνεται απόψε, που βοηθούν τους συνεργάτες να κερδίζουν περισσότερα χρήματα. Κάτι επίσης που προσφέρει η εταιρεία είναι μια δωρεάν προσωπική σελίδα στο ίντερνετ, για να μπορούμε να διαφημιζόμαστε και επίσης να μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε δείχνοντας ότι έχουμε μια επιχείρηση. Επίσης υπάρχει και το organogoldtv.com, το οποίο μας δίνει πολλές πληροφορίες για τα νέα της εταιρείας και οτιδήποτε εκδηλώσεις γίνονται είτε στη χώρα μας είτε σε άλλες χώρες επίσης. Αφού είδαμε λοιπόν πώς πληρωνόμαστε, είδαμε τα συστήματα για επιτυχία, η ερώτηση είναι πώς ξεκινάμε. Ξεκινήστε διαλέγοντας ένα πακέτο προϊόντων για να αρχίσετε. Ένα πακέτο που ταιριάζει στο προϋπολογισμό σας, αλλά και στην αληθινή σας επιθυμία να αναπτύξετε τη δική σας επιχείρηση, κάτω από την ομπρέλα της OrganoGold. Η εταιρεία έχει κάτι για τον καθένα. Αν θέλετε μόνο να αγοράζετε τον υγιεινό καφέ σας σε τιμή χοντρικής, τότε μπορείτε να γραφτείτε σαν ένας προτινόμενος πελάτης. Οι τιμές που βλέπουμε εδώ στα αριστερά και κάτω είναι τιμές χωρίς τα μεταφορικά και χωρίς το ΦΠΑ. Έτσι λοιπόν, όπως λέγαμε, αν θέλει κάποιος να γραφεί σαν ένας προτινόμενος πελάτης, με 63 περίπου ευρώ μπορεί να κάνει την εγγραφή του και να παραγγέλνει όσο καφέ θέλει μέσω της δικής του ιστοσελίδας. Ως προτινόμενος όμως πελάτης είναι αυτό και μόνο που έχετε. Δηλαδή ένας πελάτης που παίρνει την τιμή του καφέ του σε χοντρική τιμή και δεν μπορεί να κάνει επιχείρηση. Για αυτόν που θέλει να επεκταθεί ως επιχειρηματίας και να θέλει να παίρνει και τον καφέ του επίσης στη χοντρική τιμή, τότε το χάλκινο πακέτο προϊόντων είναι τον κατάλληλο για αυτόν. Κοστίζει περίπου 250 ευρώ και μπορεί να πάρει μια ποικιλία προϊόντων καφέ. Και αρχίζει σιγά σιγά να αναπτύσσεται. Σε αυτό το επίπεδο μπορεί να παίρνει μέχρι 10% και μέχρι 500 ευρώ την εβδομάδα. Και φυσικά, όπως μπορείτε να προσέξετε, είναι ένα μικρό πακέτο αγοράς και είναι ένα πακέτο στο οποίο δεν βγάζει και πολλά χρήματα κάποιος. Το επόμενο πακέτο είναι το ασημένιο πακέτο. Κοστίζει περίπου 590 ευρώ και με αυτό παίρνετε μια ποικιλία προϊόντων επίσης καφέ, αλλά η δύναμη του κέρδους σας αυξάνεται στο 15% και το μέγιστο που μπορείτε να βγάλετε είναι μέχρι 1500 ευρώ την εβδομάδα. Το επόμενο πακέτο φυσικά που ειλικρινά προτείνω για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει μια δυναμική επιχείρηση είναι το χρυσό πακέτο προϊόντων. Κοστίζει 1500 ευρώ και σε αυτό θα πάρετε μια μεγάλη ποικιλία προϊόντων καφέ. Τι θα κάνετε με όλον αυτόν τον καφέ? Ξεκινάτε, δίνετε καφέ στους ανθρώπους γύρω σας, πουλάτε επίσης καφέ από πελάτες τους οποίους έχετε και ξεκινάτε δυναμικά την επιχείρησή σας. Εμείς ξεκινήσαμε το χρυσό πακέτο και σε 1,5-2 εβδομάδες είχαν φύγει σχεδόν όλα τα προϊόντα. Κάναμε την απόσβεσή μας στην επένδυση του πρώτου μήνα και επιπλέον βγάλαμε ένα καλό κέρδος. Σας έχουμε κάτι πολύ ωραίο όμως. Μια ωραία έκπληξη που δυστυχώς είναι λίγο το χρονικό διάστημα. Θα θέλαμε όμως να σας την πούμε απόψε. Υπάρχει μια προσφορά που ήδη τρέχει μόνο για την Ελλάδα. Η εταιρεία λοιπόν OrganoGold έχει δώσει μια τεράστια δυναμική στην ελληνική αγορά και στους συνεργάτες και θέλουμε να την εκμεταλλευτούμε. Ήδη τις 2 προηγούμενες μέρες έχουν πάρει φωτιά τα κινητά και έχουν γίνει πάρα πολλές εγγραφές για αυτήν ακριβώς την προσφορά. Τι ακριβώς λέει η προσφορά αυτή? Όπως είπαμε, αν κάποιος θέλει να ξεκινήσει δυναμικά, μπορεί να πάρει το χρυσό πακέτο και να ξεκινήσει την επιχείρησή του. Η αξία του χρυσού πακέτου είπαμε ότι είναι 1500 ευρώ περίπου. Η προσφορά που κάνουμε τώρα, η οποία ισχύει μέχρι την Κυριακή το βράδυ, η προσφορά που κάνει ο OrganoGold μάλλον, έτσι, και ισχύει μέχρι την Κυριακή το βράδυ,
είναι ότι ο κάθε συνεργάτης μπορεί να πάρει το πακέτο αυτό, το χρυσό πακέτο, σε αξία και να φτάσει στο 20% να κερδίσει από την επιχείρηση που θα στήσει, μόνο με 667 ευρώ. Αν κάποιος είναι καινούριος συνεργάτης, με 667 ευρώ γίνεται χρυσός σύμβουλος και φτάνει στο επίπεδο που θα έφτανε αν έπαιρνε προϊόντα αξίας 1.500 ευρώ. Είναι λοιπόν μια πολύ καλή ευκαιρία. Μιλήστε με το άτομο που σας κάλεσε να παρακολουθήσετε αυτή την ιντερνετική παρουσίαση ή αν θέλετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις στο τέλος, και είναι καλό να την εκμεταλλευτείτε απόψε κιόλας την ευκαιρία αυτή. Αυτά λοιπόν ήταν τα πακέτα προϊόντων με τα οποία ξεκινάει κάποιος καινούριος συνεργάτης. Να δούμε λίγο το στόχο της εταιρείας. Ο στόχος είναι να καλύψουμε το 1%. Και πραγματικά δεν είναι κάτι δύσκολο. Αν καλυφθεί το 1% της αγοράς της Ευρώπης εντός 3 χρόνια, τότε ο τζίρος που θα δημιουργηθεί θα είναι, όπως βλέπετε, $125 εκατομμύρια πωλήσεις κάθε μήνα, και η εταιρεία λέει και έχει σαν πρόγραμμα να μοιράσει τα $62,5 εκατομμύρια. Σκεφτείτε, $62,5 εκατομμύρια σε προμήθειες κάθε μήνα για όλα τα μέλη της ομάδας. Έτσι λοιπόν θέλουμε όλοι, γίνεται η πρόσκληση όλοι να γίνετε μέλη της παγκόσμιας οικογένειας Organogold για να μοιραστείτε ανάλογα με την προσπάθεια που θα κάνετε τα κέρδη αυτά. Είναι εύκολο? Μια άλλη ερώτηση την οποία μπορεί να κάνει κάποιος. Είναι εύκολο γιατί υπάρχουν βήματα επιτυχίας. Και πολύ επιγραμματικά θα πούμε, γνωρίστε τα προϊόντα, πάρτε προϊόντα, χρησιμοποιήστε τα εσείς που δεν τα έχετε ήδη χρησιμοποιήσει. Στη συνέχεια δημιουργήστε μια λίστα με επαφές. Το λιγότερο κάντε 50 ονόματα που καταναλώνουν καφέ. 50 ονόματα που θα είναι πιθανοί υποψήφιοι συνεργάτες σας. Και αρχίστε να μιλάτε γι' αυτό. Οργανώστε coffee party. Το έχουμε ήδη δοκιμάσει με πολύ μεγάλη επιτυχία. Είτε στο σπίτι σας, είτε στο χώρο εργασίας σας. Καλέστε τους ανθρώπους να πιούν καφέ και μιλήστε για καφέ. Και τελικά ακολουθήστε ένα αποδεδειγμένο σύστημα επιτυχίας. Δεσμευτείτε όσον αφορά τον εαυτό σας, όχι κανέναν άλλον. Δεσμεύστε τον εαυτό σας για 1 χρόνο, για 18 μήνες, να κάνετε αυτό ακριβώς. Και σίγουρα δεν θα έχετε κανένα χάσιμο. Πώς μπορούμε να κάνουμε κάτι απλό, πώς μπορούμε να κάνουμε απλή την επιχείρησή μας και να ξεκινήσουμε? Αν έχετε εμπειρία από άλλα δίκτυα, από άλλες εταιρείες, ίσως ήταν πολύ δύσκολο να προσεγγίσετε ανθρώπους για να τους μιλήσετε για το α ή για το β προϊόν. Εδώ τα πράγματα είναι πολύ απλά. Οι 4 ερωτήσεις που βλέπετε είναι πραγματικά, κάνουν πολύ απλή την προσέγγιση. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν, μιλάμε τώρα για κάποια πράγματα που οι άνθρωποι δεν τα χρησιμοποιούν. Ξεκινάμε με το εξής σενάριο. Κάνουμε τις 4 απλές ερωτήσεις. Αφού λοιπόν προσεγγίσουμε κάποιον μετά από μια μικρή συνομιλία για να σπάσει ο πάγος, κάνουμε την πρώτη ερώτηση. Εσύ ή κάποιος άλλος που γνωρίζεις πίνει καφέ ή τσάι τουλάχιστον περιστασιακά? Δεύτερη ερώτηση. Πώς πίνεις τον καφέ σου, σκέτο ή με γάλα και ζάχαρη? Τρίτη ερώτηση. Ποια είναι η αγαπημένη σου μάρκα καφέ που προτιμάς? Έτσι, απλές ερωτήσεις που δεν φέρνουν σε δύσκολη θέση τον κάθε έναν στον οποίο απευθυνόμαστε. Αλλά η τέταρτη είναι μια αφοπλιστική ερώτηση. Πότε ήταν η τελευταία φορά που η εταιρεία που μόλις ανέφερες, η εταιρεία η αγαπημένη σου που πίνεις καφέ, σου έστειλε μια επιταγή επειδή πίνεις ή προτιμάς τον καφέ της? Αυτή είναι όλη η προσέγγιση. Είναι ευκολότερο από το να αποστηθήσει κάποιος ένα ποίημα ή ένα τραγούδι. Είναι πολύ ευκολότερο επίσης να διδάξουμε τα νέα μέλη μας πώς να κάνουν την παρουσίασή τους. Τη στιγμή που απαντήσουν ότι δεν πληρώθηκαν ποτέ για την αγαπημένη τους μάρκα, εσείς από την τσάντα ή το πορτοφόλι σας βγάζετε ένα από τα μικρά πακέτα του καφέ της Organogold και λέτε, αυτός ο καφές πληρώνει. Μπορώ να σας δώσω ένα δείγμα? Θα ήθελα να σας δώσω το δείγμα αυτό για να το δοκιμάσετε. Εμείς θέλουμε μόνο να ξέρουμε 2 πράγματα. Πρώτον, πώς βρήκατε τη γεύση του καφέ μας και πώς σας έκανε να αισθάνεστε? Και δεύτερο, πότε θα ήταν η κατάλληλη στιγμή να σας τηλεφωνήσω για να μου πείτε αν σας άρεσε ο καφές μας? Το πρωί ή το απόγευμα? Είτε πουν πρωί είτε απόγευμα, εσείς ανταπαντάτε. Πώς έρχομαι σε επαφή μαζί σας για να μάθω αν σας άρεσε ο καφές? Πάρτε το νούμερο του τηλεφώνου του, πείτε αντίο και θυμίστε του ότι την επόμενη μέρα θα του τηλεφωνήσετε την ώρα που συμφωνήσετε. Αυτό είναι όλο το δικό μας σύστημα marketing.
Είναι εύκολο, είναι απλό, είναι καφές. Η εταιρεία OrganoGold μέσα στα 2,5 χρόνια ύπαρξής της βρίσκεται σήμερα στη νούμερο 1 επιχειρηματική ευκαιρία σύμφωνα με το site των 500 MLM επιχειρήσεων παγκοσμίως. Γι' αυτό αυτή είναι η πιο κατάλληλη στιγμή για να ξεκινήσετε. Κάποιοι ίσως πούν, γιατί να το κάνω, κάποιος άλλος ίσως πει, γιατί όχι, ένας τρίτος ίσως ρωτήσει, γιατί όχι εγώ, και κάποιος άλλος δυναμικός μπορεί να πει, γιατί όχι εγώ τώρα, είτε θέλετε να αγοράσετε καφέ, είτε για να μπείτε στην ομάδα της OrganoGold, καλέστε τον άνθρωπο που σας ζήτησε να ακούσετε την παρουσίαση αυτή, το συντομότερο δυνατόν, ευχαριστήστε τον που σας θεώρησε μέλος της ομάδας του και ξεκινήστε δυναμικά. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε με προσοχή και εύχομαι να πάρετε την απόφαση εκείνη που θα σας αλλάξει τη ζωή. Ευχαριστώ.